Wow, κοιτάξτε! Έχουμε πολλά νόστιμα πράγματα! Νόστιμα! Εγώ πήρα βρωμερό τυρί! Όχ, ναι, η μυρωδιά το αρρωσταίνει όλους εδώ, Μπρίτι. Φάε γρήγορα πριν κάνουμε εμετό. Εντάξει, ελπίζω να μην κάνω εμετό εγώ. Oh no! Νικόλ, κοίτα πόσο αστείο είναι το πρόσωπό της. Πιστεύετε ότι είναι αστείο? Θα δω τι κάνετε όταν αυτό το τυρί είναι δικό σας. Μπορώ να το πετύχω. Το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να το χωρίσω σε κύβους με ένα χάρακα. Τα κομμάτια τυριού έχουν γίνει τετράγωνα, που σημαίνει ότι πλέον ανήκουν στην Τζούλη. No. Δεν θέλω. Πρέπει να το φας. Αυτό είναι πραγματικά αστείο. Εντάξει, ας είναι, είμαι δυνατή, μπορώ να αντέξω λίγο τυρί. Τι αηδία! Δεν θέλω να φάω άλλο κομμάτι. Προτιμώ να τα κάνω μία μπάλα και να τη δώσω στην Νικόλ. Τώρα είναι η δική σου σειρά να υποφέρεις. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Ίσως όχι. Ίσως ναι, φάε. Μυρίζει σαν αηδία. Κάτι μου λέει ότι έχει την ίδια γεύση. Χάλια, δεν μπορώ να τα φάω όλα. Για κάτσε, γιατί υποφέρω? Μπορώ απλά να κολλήσω αυτό το τυρί στο μπέργκερ μου. Έτσι θα κάνω το μπέργκερ πιο ακριβό και πιο νόστιμο. Αμφιλεγόμενη απόφαση. Όχ, κορίτσια, είναι αδύνατα να το φας. Αλλά πρέπει, φάε. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα υποφέρω τόσο πολύ για ένα μπέργκερ. Γενικά μου αρέσουν πολύ τα μπέργκερ. Είναι δύσκολο ακόμα να το βλέπεις. Τέλος, το κατάφερα. Ναι, επιτέλους. Τώρα μπορώ να προχωρήσω στον κύβο σοκολάτας μου. Μπας και με περιμένει κάτι μέσα. What? Cool! Ωραία! Άλλη κύβη σοκολάτας! Κορίτσια, σήμερα είμαι τυχερή. Πριν δοκιμάσω αυτούς τους κύβους, θέλω να φτιάξω έναν πύργο. Μετά απ' όλα, οι κύβοι δεν είναι μόνο να φαγωθούν. Μπορείς και να παίζεις μαζί τους. Ναι, ο πύργος είναι έτοιμος. Τώρα μπορώ να τον φάω. Νόστιμο. Ορίστε, λίγα δευτερόλεπτα και δεν έχει σοκολάτα. Έχει σοκολάτα στο πρόσωπό σου. Αυτή τη φορά είμαι άτυχη. Καραμέλα, καρπούζι, ψίχλες και εγώ έχω ένα κρεμμύδι. Χάλια. Μπρίτνι, δοκιμάζεις πρώτη. Με πολύ χαρά. Αλλά το γλυφιτζούρι μου δεν θέλει να αφήσει αυτό το πιάτο. Προφανώς είναι τόσο νόστιμο που το πιάτο δεν θέλει να μου το δώσει. Ίσως κάποια δεν έχει αρκετή δύναμη. Δεν βγαίνει. Βέβαια, μόνο ένας δρόμος μου μένει. Θα σπάσω το γλυφιτζούρι. Και αυτή η βαριοπούλα θα με βοηθήσει. Έτοιμα. Τώρα θα απολαύσω με ασφάλεια αυτή τη γλυκιά σκόνη. Ναι, η ευτυχία μου δεν έχει όρια. Νικόλ, ήρθε η σειρά σου. Κάτω τα περιτυλίγματα και ξεκινώ. Κοιτάξτε πώς μπορώ να βάλω τα γλυκά κατευθείαν στο στόμα μου. Και άλλο ένα. Πολύ νόστιμο. Οχ, πνίγομαι. Βοήθεια. Τζούλη, πρέπει να κάνουμε κάτι. Ήρεμα, όλα θα είναι καλά. Λειτουργήσε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι τώρα πρέπει να φας αυτό το κρεμμύδι. Αντί για ευχαριστώ, δεν πειράζει. Θα αποδείξω ότι αντέχω κρεμμύδι. Στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο δύσκολο. Κλαίω, αλλά δεν τα παρατάω. Αυτό είναι. Αυτό το μυρωδάτο ρέψιμο είναι ένα ξεχωριστό δώρο για σας. Δεν ήξερα ότι είχε τέτοιο αποτέλεσμα. Wow! Όλοι έχουν νόστιμα πράγματα, μαρσμέλο, παγωτό και πατατάκια.
Θα ξεκινήσω εγώ. Το πρώτο που κάνω είναι να φάω το παγωτό μου, αλλιώς θα λιώσει. Αλλά πριν από αυτό πρέπει να το χωρίσω σε πιο βολικούς κύβους. Τώρα ήρθε η ώρα να το φάω. Νόστιμο. Κορίτσια, μη με περιμένετε, θα τρώω για πολύ καιρό. Θέλω να το απολαύσω όπως μπορώ. Δεν πίστευα ότι θα μπορούσες να φας παγωτό για τόσο καιρό. Όχι, Τζούλι, έχει παγώσει. Πρέπει να τη ζεστάνουμε γρήγορα. Wow. Ζέστανέ την προς το παρόν και εγώ θα δοκιμάσω τα πατατάκια μου. Φαίνονται νόστιμα. Γιατί είναι τόσο πικάντικα. Ούτε που πρόσεξα ότι είχαν πιπέρι. Όχι σε μένα. Τι ωραία ζέστη. Από πού έρχεται η φωτιά. Πρέπει να σταματήσει πριν η Νικόλ κάψει τα πάντα. Εντάξει, έχω έναν κουβά με νερό κοντά μου. Θα λύσω αυτό το πρόβλημα. Γιατί ένας ολόκληρος κουβάς. Είμαι βρεγμένη τώρα. Αλλά πάντως σε ευχαριστώ, Τζούλι. Να είσαι καλά. Η Νικόλ μου έλειωσε τα μαρσμέλο, αλλά δεν είναι πρόβλημα. Θα τα τυλίξω γύρω από το δάχτυλό μου. Λένε ότι το να τρως με τα χέρια σου είναι ο καλύτερος τρόπος. Τώρα καταλαβαίνω αυτή την άποψη. Έχει καλύτερη γεύση με αυτόν τον τρόπο. Φυσικά πρέπει πρώτα να πλύνετε τα χέρια σας. Μπορώ να απολαμβάνω αυτά τα λιωμένα μαρσμέλο για πάντα. Μα πόσο νόστιμα και όμορφα είναι. Θεϊκό πράγμα. Βλέπω πόσο νόστιμο είναι. Τελείωσα. Κόλλα 5. Ναι, εντάξει. Δεν θα πω όχι στις βάφλες. Δεν ξέρω πώς να ξεφλουδίσω μια καρύδα. Εγώ πήρα πίτσα. Δεν πειράζει, θα είμαι η πρώτη. Πρώτα θα φάω όλα τα λουκάνικα. Κοίτα, είναι σαν γυαλιά. Ναι, έχει πλάκα. Βέβαια, μοιάζουν με γυαλιά, άρα είναι στρογγυλά. Και μπορώ να τα πάρω για τον εαυτό μου. Θα φάω τώρα. Μπρίτνι, κοίτα, σου έκλεψαν τα λουκάνικα. Γιατί? Όλα τα στρογγυλά προϊόντα είναι δικά μου. Αυτά τα πεπερόνι είναι δικά μου. Είναι πολύ νόστιμα. Έλα τώρα, έμεινα με γυμνή πίτσα. Εντάξει, νομίζω είναι ακόμα πολύ νόστιμη. Έχει πολύ τυρί. Τι νοστιμιά. Δεν μου αρέσουν οι κρούστες. Κορίτσια, μπορείτε να δοκιμάσετε τις λιχοδιές σας. Είναι ώρα. Πρώτα, πάρε τα μαχαιροπύρουνα και μια χαρτοπετσέτα, Τζούλι. Θα είναι πιο κομψό έτσι. Σε ευχαριστώ. Αναπνέω πιο εύκολα τώρα. Ναι, σε ποιον το είπα αυτό? Ποιος τα χρειάζεται όλα αυτά? Το σημαντικό είναι να φάω αυτές τις νόστιμες βάφλες γρήγορα. Είναι νόστιμα με τα χέρια. Ναι, είχα δίκιο. Η Τζούλι μετατρέπεται σε τέρας. Μαμ, τι συμβαίνει, σεισμός? Όχι, απλώς προσπαθώ να ανοίξω αυτή την καρύδα. Ή μήπως με τα δόντια? Είμαι μια βαριοπούλα. Ούτε το πριόνι δεν βοηθάει. Αλλά ένας δυνατός άντρας. Σε ευχαριστώ πολύ. Νικόλ, επέστρεψε σε μας. Ναι, ονειρευόμουν. Ήρθε η ώρα να απολαύσω γάλα καρύδας. Δροσιστικό. Και μετά θα καταβροχθήσω τα υπόλοιπα. Λατρεύω την καρύδα. Πολύ νόστιμο είναι. Απλά τέλεια. Τι τυχερή που είσαι, Νικόλ. Υπέροχο. Ετοιμαστείτε. Ξεκινάμε σύντομα. Λοιπόν, τι έχουμε? Wow, είναι η σαλάτα. Είναι όλοι έτοιμοι? Τώρα θα μάθουμε ποιος από τους ήρωές μας μαγειρεύει καλύτερα. Αρχίζει ο καθηγητής.
Τι κάνει? Βάζει λίγο χώμα. Τι είναι αυτά? Κάτι σαν μαγικά φασόλια, κύριε καθηγητά. Για να δούμε. Ο καθηγητής έχει βάλει τόσα φασόλια. Και τώρα βάζει νερό. Αλλά το παράκανε με το νερό. Να προσέχετε, κύριε καθηγητά. Τώρα θα τα σκουπίσω όλα και θα είναι καλά. Τώρα όλα είναι καλά. Τι συμβαίνει? Wow, δείτε αυτό το τέλειο μαρούλι. Πω. Ο καθηγητής κόβει λίγο μαρούλι. Έτσι και το βάζει στο πιάτο. Ένα κομμάτι μπαγκέτα. Γιατί όχι? Τα παλιά καλά κονσερβοποιημένα φασόλια. Αυτό είναι. Και γιατί χρειαζόμαστε αυτό τον δεινόσαυρο, κύριε καθηγητά? Wow, τι ομορφιά! Καλή δουλειά! Πώς θα απαντήσει η αδελφή? Αυτά τα λαχανικά είναι για τη σαλάτα, όχι για σνακ. Τώρα εντάξει. Η αδελφή κόβει λαχανικά για τη σαλάτα με το μαχαίρι. Και τώρα τι? Μαρούλι, πιπέρι. Wow, τι ομορφιά έφτιαξε η αδελφή. Νομίζω αυτή η σαλάτα σίγουρα θα αρέσει στη Ρόζη. Αλλά δεν έχουμε δει ακόμα το πιάτο της σεφ. Η σεφ δεν αστιεύεται. Παίρνει λίγη λευκή σάλτσα. Ορίστε, αλείψτε τη στο πιάτο. Κομμάτια ψωμί. Μπλέντερ, σοβαρά. Πόσο περίεργο είναι. Και τι τώρα? Η σεφ ρίχνει τα ψίχολα στο πιάτο. Τώρα κόβει τα λαχανικά. Πόσο κομψό φαίνεται. Οι λεπτές φέτες ραπανάκια φαίνονται καταπληκτικές. Wow, κοιτάξτε αυτό το σερβίρισμα. Η σεφ είναι επαγγελματίας. Τα πιάτα είναι έτοιμα. Ήρθε η ώρα για δοκιμασία. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Wow, τι ασυνήθιστη σαλάτα. Δεινόσαυρος. Θα το δοκιμάσω. Και σοκολάτα. Νόστιμο. Και αυτό είναι? Μισώ τα φασόλια, χάλια. Λοιπόν, θα δοκιμάσω αυτό. Τι ωραία μάτια. Και νόστιμα. Και τώρα η τρίτη σαλάτα. Ελπίζω να μου αρέσει. Είναι τόσο άγευστο. Χάλια. Αυτό δεν μου άρεσε, ούτε αυτό. Ορίστε ο νικητής μας. Εγώ, φυσικά, είμαι η καλύτερη μαγείρισα στον κόσμο. Θα γιορτάσω τη νίκη μου με ένα μικρό πάρτι. Κύριε καθηγητά, δεν είναι ώρα για νέα πειράματα. Έχουμε άλλη μια εργασία. Wow, είναι milkshake. Σου αρέσουν τα milkshake? Ποια είναι η αγαπημένη σου γεύση? Γράψε στα σχόλια και ίσως την επόμενη φορά θα φτιάξουμε κάτι με αυτή τη γεύση. Ο καθηγητής ανυπομονεί να ξαναρχίσει να μαγειρεύει. Τι έχει στα χέρια του, σόδα? Έχουμε πάλι ένα μάθημα χημείας από τον καθηγητή. Πόσο καλός είναι στο να αναμειγνύει διαφορετικά υγρά. Τώρα προσθέτει το μυστικό συστατικό. Δείτε τις φυσαλίδες. Φαίνεται ότι το κοκτέιλ είναι έτοιμο. Φυσικά δεν μοιάζει καθόλου με milkshake, αλλά είναι ο καθηγητής. Βρίσκει πάντα μια ενδιαφέρουσα και εξαιρετική διέξοδο από την κατάσταση. Η αδελφή αποφάσισε να ξεδιψάσει με το Sprite. Ναι, μερικές φορές δεν είναι εύκολο να ανοίξεις το κουτάκι. Ναι, πρέπει να την ταρακουνήσω. Όχι, είναι πολύ κακή ιδέα. Τώρα όλο το... Αυτό εννοούσα. Ο καθηγητής και η σεφ σε κακοκοιτάνε, αδελφοί. Τι κρίμα. Αλλά η αδελφή έχει ακόμα λίγο αναψυκτικό. Όχι πολύ όμως. Τι θα κάνει? Wow, κοίτα. Πόσα γλυφιτζούρια έχει. Τώρα η αδελφή βγάζει τη σαντιγί. Φαίνεται νόστιμο.
Αρκουδάκια Χάριμπο. Ωραία ιδέα, κύριε καθηγητά. Καλή δουλειά. Είναι δύσκολο να εκπλήξεις τη σεφ με τόσο απλά πράγματα. Η σεφ θα δείξει στον καθηγητή και την αδελφή τι είναι ένα πραγματικό κοκτέιλ της σεφ. Wow, θα χρειαστούμε ψυγείο. Και τώρα περιμένουμε. Η αδελφή έχει σχεδόν τελειώσει. Η τελευταία πινελιά, αλλά η σεφ δεν έχει εντυπωσιαστεί. Βγάζει το ποτό της από το ψυγείο. Για να δούμε. Μοιάζει με μια απλή μπάλα πάγου. Και τώρα η σεφ τρύπησε την μπάλα και έβγαλε το νερό. Ενδιαφέρον. Λίγη κοκακόλα τώρα. Η σεφ βάζει την κοκακόλα στη σύριγγα. Τέλεια! Τι γίνεται τώρα? Πω, τι εμφάνιση! Αυτό το κοκτέιλ έχει μια τόσο περίπλοκη συνταγή, αλλά σίγουρα αξίζει τον κόπο. Αλλά θα αποφασίσει η Ρόζη. Wow, τι τεράστιο milkshake έφτιαξε η αδελφή! Τι ωραίο! Όχι! Το κοκτέιλ είναι στο πάτωμα τώρα. Η Ρόζη θα έχει να επιλέξει μόνο ανάμεσα σε 2 κοκτέιλ. Wow, τι ωραίος καπνός! Μπορώ να το πιω. Wow, πεντανόστιμα είναι, μου αρέσει. Τώρα είναι η σειρά σου. Είναι απέσιο. Εδώ είναι ο νικητής μας. Επιτέλους μια νίκη που άξιζε, ναι. Οι ήρωές μας έχουν περάσει καλά τις προηγούμενες δοκιμές, αλλά σίγουρα δεν είναι έτοιμοι για αυτό που τους περιμένει τώρα. Ναι, τα μάτια σας δεν σας απογοητεύουν. Είναι μελόψωμο ανθρωπάκι. Δεν είναι εύκολη η υπόθεση, αλλά οι συμμετέχοντές μας είναι ταλαντούχοι και θαραλέοι. Θα τα καταφέρουν σίγουρα. Αλλά ποιος θα τα καταφέρει καλύτερα, θα το μάθουμε σε λίγο. Η σεφ μας ανυπομονεί να αρχίσει να μαγειρεύει. Τι νόστιμο μέλι. Προσθέτει μέλι στη κατσαρόλα. Τέλεια! Και τώρα κανέλα, αλεύρι. Τα βάζουμε στο μέλι και ανακατεύουμε. Όταν το βλέπεις αυτό σου τρέχουν τα σάλια. Τώρα είναι η σειρά του λαδιού και πάλι ανακατεύουμε. Πόσο δύσκολο είναι να συναγωνιστείς ένα τέτοιο μάστορα όπως η σεφ. Μικρά πράγματα, μπορώ να κάνω καλύτερα. Η αδελφή πρέπει να είναι πιο προσεκτική. Μπορείς να έχεις κάνα καρούμπαλο έτσι. Το αυγό έχει σπάσει. Τώρα βάζει το αλεύρι, μπας και είναι πολύ. Ναι, της λείπει λίγη συγκέντρωση. Στο μεταξύ η σεφ αρχίζει να χτυπάει τη ζύμη της. Τι ωραίο φαίνεται. Η ζύμη είναι έτοιμη. Δείτε αυτό το όμορφο χρώμα. Τώρα θα το σκεπάσουμε και ανοίγουμε. Περιμένουμε λίγο. Τέλος, η ζύμη είναι έτοιμη. Ήρθε η ώρα να χρησιμοποιούμε τα καλούπια. Τι χαριτωμένο μελόψωμο έχει η σεφ. Αλλά δεν της φτάνει μόνο ένα ανθρωπάκι. Φαίνεται ότι θα του φτιάξει ένα ολόκληρο σπίτι με μελόψωμο. Η σεφ τα βάζει όλα στο φούρνο. Τι κάνει ο καθηγητής? Τα πειράματά σας μερικές φορές είναι πολύ επικίνδυνα, κύριε καθηγητά. Αλλά τι δεν θα κάνετε για χάρη της επιστήμης και ένα νόστιμο γεύμα? Θα χρησιμοποιήσει την πυξίδα. Είναι ενδιαφέρον. Τι έπεται? Ο χάρακας. Μεγάλη δουλειά, καθηγητή. Τώρα πρέπει να πάρετε προσεκτικά τις φιγούρες που προκύπτουν. Ο καθηγητής χρησιμοποιεί μια σπάτουλα γι' αυτό. Αυτό είναι σούπερ. Οι φιγούρες του μπαίνουν στον φούρνο. Η σεφ και ο καθηγητής πρέπει απλώς να περιμένουν μέχρι να είναι έτοιμα τα δομικά υλικά τους. Τι είναι αυτό? Αδελφή, είσαι σίγουρη ότι πρέπει να χτυπήσεις αυτή τη ζύμη με τόση δύναμη? Πάντως, μια χαρά ζύμη έχει. Τώρα χρειαζόμαστε βαφές. Τι όμορφα χρώματα. Υπάρχει πρόβλημα με το τελευταίο κομμάτι. Έλα, κάτι πρέπει να έχει μέσα. Ναι, τώρα σίγουρα τα έβγαλε όλα. Καθηγητά, δεν βλέπω τίποτα. Καημένος. Μάλλον δεν κατάλαβε καλά. Τώρα φαίνεται εντάξει.
Πού σταματήσαμε λοιπόν? Αχ ναι, χρωματιστή ζύμη. Ευτυχώς η αδελφή είχε ένα άλλο σωληνάριο στο χέρι. Τώρα πρέπει να φτιάξει τέτοια λουκάνικα, έτσι. Τώρα συνδυάζουμε αυτά τα λουκάνικα σε ένα μεγάλο. Πρέπει να καταλήξουμε με ένα όμορφο πολύχρωμο σαλιγκάρι. Η αδελφή προσθέτει λίγη τρούφα από πάνω. Μπορούμε να το στείλουμε στο φούρνο. Τι λέτε τώρα? Το μελόψωμο της σεφ είναι έτοιμο. Τι άρωμα! Και τώρα έρχεται η κρέμα. Η σεφ αλήθεια απαλά την κρέμα στις άκρες του μελόψωμου. Τι σικ σπίτι! Είναι έστω και λίγο κρίμα να τρως τέτοιο σπίτι, αν και λίγη κρέμα ακόμα για διακόσμηση και ορίστε! Η σεφ στολίζει το σπίτι με γλυκά. Και να το ανθρωπάκι! Νομίζω ότι θα χαρεί να ζήσει σε ένα τόσο πολυτελές σπίτι. Η σεφ στολίζει το αριστούργημά της με ζάχαρη άχνη. Μοιάζει με το χιόνι. Wow! Κύριε καθηγητά, τι σκέφτεστε? Βρώσιμη κόλλα. Wow! Φαίνεται ότι ο καθηγητής αποφάσισε να μην συναρμολογήσει ένα σπίτι, αλλά έναν πύραυλο. Πω! Λοιπόν, τα πιάτα είναι έτοιμα. Ώρα για γευσηγνωσία. Αυτό το μελόψωμο σπίτι σαν ένα παραμύθι. Θέλω να δοκιμάσω. Είναι πολύ νόστιμο. Και τι έχουμε εδώ? Ένα μελόψωμο ανθρωπάκι. Με μία βόλτα. Πύραυλο. Θα δοκιμάσω. Φαίνεται ένας τέτοιος πύραυλος σίγουρα δεν θα απογειωθεί. Και τι είναι αυτό? Τι χαριτωμένο μελόψωμο. Για να δούμε. Δεν είναι άσχημο. Τώρα το μελόψωμο ανθρωπάκι θα διαλέξει τον νικητή. Αυτό. Όχι. Ο πύραυλος. Όχι. Το μελόψωμο σπίτι. Ναι, μου αρέσει. Σύμφωνα μαζί σου. Κερδίζεις. Ευχαριστώ. Ποιος τα αμφέβαλε?